Για κάποιο λόγο... Α, όχι, έχουμε ξεκινήσει. Ναι, ωραία. Ναι. Ναι. Να καλησπερίσουμε έτσι όσες και όσους έχετε μπει είτε από το Zoom είτε μας βλέπετε live στο Facebook. Ε, Αυτό έτσι είναι μια απόπειρα του Πανελλήνιου Συλλόγου της Παρεμβαίνουσας Μη Κατευθυντικότητας να κάνει κάποιες θεωρητικές παρεμβάσεις διαδικτυακές. Απόψινή καλεσμένη είναι η Καλλιρόη Τινοπούλου, η οποία είναι ψυχολόγος και ψυχοθεραπεύτρια ΕΝΔΕΗ. Γεια σας, γεια σας. Είναι επιστημονικά υπεύθυνη του Ινστιτούτου Παρουσία. Έχει υπάρξει μαθήτρια και συνεργάτηδα του Μισελ Λομπρό, του εμπνευστή της παρεμβαίνουσας μη κατευθυντικότητας. Και η διδακτορική της διατριβή επίσης αφορά την παρεμβαίνουσα μη κατευθυντικότητα και προγράμματα, σχολικά προγράμματα αξιολόγησης. Για το πιο πλήρες... είναι ιδρυτικό, επίσης είναι ένα από τα ιδρυτικά μέλη του Συλλόγου της Παρεμβαίνουσας μη κατευθυντικότητας και έχει υπάρξει και αντιπρόεδρος. Αν θέλετε να δείτε πιο αναλυτικά το βιογραφικό της κυρίας Δινοπούλου, μπορείτε να το δείτε και Α, ναι, στην... Ε, είπες αρκετά στοιχεία, νομίζω ότι ναι. εντάξει. Οι ρόλοι Έχει δεν έχουν σημασία. καλλιρώ έτσι το λόγο και το συντονισμό της υπόλοιπης συζήτησης. Οκ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζω απόψε όλους εσάς που με τιμάτε με την παρουσία σας και τιμάτε με την παρουσία σας στο Σύλλογο, τη σημερινή εκδήλωση του Συλλόγου μας, με θέμα την παιδαγωγική διάσταση της παρεμβαίνουσας μη κατευθυντικότητας, θεωρίας που αποτελεί τη μετεξέλιξη της μη κατευθυντικής θεωρίας του Ρότζερς και του Λέβιν, την οποία ο Μισελ Λομπρό εμπλούτησε και τελειοποίησε και την έφερε στη μορφή, τη σημερινή μορφή. Η συμμετοχή σας αποδεικνύει ότι αν είσαστε εκπαιδευτικοί, αν κάποιοι από εσάς είστε εκπαιδευτικοί, χαίρομαι και βλέπω και εκπαιδευτικούς αγαπημένα πρόσωπα. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αυτό δείχνει πως μας ενώνει η έγνοια και η αγωνία για την εκπαίδευση και τους μαθητές μας. Και αν όχι πάλι, συγγνώμη. Και αν όχι, πάλι είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί το ότι είσαστε εδώ και μας συγκινείτε πολύ, γιατί πραγματικά είναι και μια θεωρία ζωής, είναι μια θεωρία στην καθημερινότητά μας, που εφαρμόζεται εύκολα στην καθημερινότητά μας. Ωστόσο, έχω περάσει από όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης, από τον νηπιαγωγείο που ξεκίνησα, μέχρι και την τριτοβάθμια και την εκπαίδευση θεραπευτών. Και είχα τη μεγάλη τιμή να βρίσκομαι δίπλα στο μεγάλο μας δάσκαλο με δέλτα κεφαλαίο, το Μισελ Λομπρό. Μεγάλη μορφή της σύγχρονης παιδαγωγικής, για όσους το ακούτε πρώτη φορά και ίσως πρέπει να πω έτσι δύο κουβέντες, που ήταν για μας ανεξάντλητη πηγή γνώσης, μαζί με την αγαπημένη μας συνεργάτη δάτου, την Νικόλα Μπριά Σιμών και σύντροφό του. Εμείς που τον γνωρίσαμε από κοντά, είδαμε τη μεγάλη του αγάπη και το ενδιαφέρον του για τον άνθρωπο, που ήταν πραγματικά συγκινητικό. Η διδακτορική μου διατριβή, όπως σας είπε και η Ιωάννα, έχει να κάνει με αυτή τη μέθοδο και τα αποτελέσματα που είχαμε στο σχολείο σε 150 παιδιά. Ακριβώς αυτό προσπαθώ τώρα να σας μεταφέρω και όχι μόνο. Όλο αυτό το εκπαιδευτικό κομμάτι που έχω ασχοληθεί και που έχει λειτουργήσει υπέροχα αυτά τα χρόνια στην παιδαγωγική πρακτική. Δηλαδή πρόκειται για μια παιδαγωγική θεωρία η οποία λειτουργεί πάρα πολύ καλά και βλέπουμε ότι τα παιδιά συμμετέχουν πολύ και το επίπεδο ευχαρίστησή τους είναι πάρα πολύ ψηλά. Η μέθοδος αλλιώς ονομάζεται το άκουσμα της επιθυμίας. Και σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για επιθυμίες, για συγκινήσεις, για απόλαυση, για ευχαρίστηση, για το πώς θα είμαστε ευχαριστημένοι στην τάξη και εμείς και οι μαθητές μας. Για μια πραγματικότητα που αξίζει να τη ζει κανείς ειδονικά. Όπως έλεγε ο Λομπρό, ότι
Η ειδονία, έλεγε, είναι μια δύναμη που διασφαλίζει την ύπαρξή μας. Όπως και ο Αριστοτέλης έλεγε ότι σκοπός της ζωής είναι η ευδαιμονία. Δηλαδή να δημιουργήσει ευχαρίστηση μέσα στο είναι. Ο Καστοριάδης επίσης έλεγε ότι η βασική προϋπόθεση μιας επιτυχημένης εκπαίδευσης είναι η εκπαιδευτική διαδικασία να είναι αντικείμενο πάθους και από τους εκπαιδευτές και από τους εκπαιδευόμενους, πάθους και έρωτα. Να υπάρχει έρωτα στην εκπαίδευση, να ενδιαφέρεσαι για τους μαθητές, αλλά και για το αντικείμενό σου. Αυτό που διδάσκεις, έλεγε, να σε αφορά, να ανθίζεις ως πρόσωπο, αλλά και να αναδεικνύεις τα πρόσωπα των εκπαιδευομένων. Ο Λομπρό, λοιπόν, έλεγε το εξής: όλη μου τη ζωή ικανοποιώ το πάθος μου για κατανόηση των ανθρώπων και των πραγμάτων. Τι είναι όμως αυτό που δημιουργεί το πάθος, κατά το Λομπρό? Το πάθος, λοιπόν, ενεργοποιείται όταν η κανονική πηγή ευχαρίστησης ενισχύεται, στηρίζεται, επεκτείνεται, παρατείνεται και από άλλα στοιχεία, διαφορετικά τελείως από αυτά που προκαλούν κανονικά την ευχαρίστηση. Και τονίζει δε ότι το πάθος δεν είναι τόσο θέμα χρόνου ή διάρκειας, αλλά θέμα έντασης. Μεγάλο μέρος, λοιπόν, της θεωρίας που θα αναφέρω, αλλά και βασικές έννοιες της μεθόδου NDE, παρουσιάζονται στο βιβλίο «Από την ειδονή στην τρέλα» και στο βιβλίο «Ζώντας μαζί», αλλά και στο δίτομο έργο του στα γαλλικά, «Ο ψυχισμός σε κίνηση», «Le psychisme en mouvement». Τώρα, η παρεμβαίνουσα μη κατευθυντικότητα είναι μια φιλοσοφία ζωής, κυρίως των ανθρώπων και των σχέσεων μεταξύ τους, μια ψυχοπαιδαγωγική θεωρία που βασίζεται στη σημασία της επιθυμίας και των συγκινησιακών εμπειριών και του εαυτού και των άλλων. Στις αξίες του αλληλοσεβασμού, της ισότητας, της αποδοχής, της ελευθερίας των προσώπων, ανεξαρτήτως ηλικίας, φύλου, χαρακτηριστικών, κοινωνικών, προσωπικών, την οποία μπορούμε να εφαρμόσουμε στο σχολείο, στην κοινωνία, αλλά και σε όλους τους τομείς της ζωής και της καθημερινότητάς μας. Είναι, λοιπόν, μια θεωρία κατανόησης των ανθρώπινων λειτουργιών του ψυχισμού σε επίπεδο ψυχολογικό, σε επίπεδο κοινωνικό και σε επίπεδο πολιτικό. Κυρίως όμως η NDE είναι μια πρακτική μεθοδολογία πάρα πολύ συγκεκριμένη για την εκπαίδευση, η οποία επικεντρώνεται σε προτάσεις δραστηριοτήτων που κάνει ο παιδαγωγός, που στηρίζονται στις επιθυμίες των παιδιών και οι οποίες αναδύονται με κάποιες τεχνικές και σε συνεργασία μαζί τους πάντα. Αυτές, λοιπόν, οι δραστηριότητες βοηθάνε ώστε να ζήσουν τα παιδιά, οι μαθητές, εμπειρίες και να εξελιχθούν σε όλους τους τομείς με βάση αυτές τις επιθυμίες, μέσα σε ένα κλίμα επικοινωνίας, αλληλεπίδρασης, χωρίς την παραμικρή επιβολή ή καταναγκασμό. Θα μπορούσαμε να το πούμε με 3 λέξεις: ακούω, προτείνω, συνοδεύω. Ήδη από τη δεκαετία του 70 ο Μισελ Λομπρό είχε τονίσει τη μεγάλη σημασία που έχει το άκουσμα της επιθυμίας στην παιδαγωγική πράξη και όχι μόνο. Στο αναλυτικό πρόγραμμα δυστυχώς εντάχθηκε αρκετά αργά η έννοια της επιθυμίας στο μείζον πρόγραμμα επιμόρφωσης το 2009 μέχρι το 2011, μετά βγήκε, τώρα δεν ξέρω πού βρίσκεται ακριβώς, αν είναι ενδιάμεσα, στο δρόμο. Και η NDE εδώ και μια τριετία έχει γίνει αντικείμενο ενός πανεπιστημιακού προγράμματος για εκπαιδευτικούς, αλλά και είναι και αντικείμενο εκπαίδευσης μελών ΔΕΠ και φοιτητών στο Πανεπιστήμιο Κρήτης από φέτος. Η εγκυρότητα τώρα της παραπάνω θεωρίας έχει επιβεβαιωθεί και έχει επικυρωθεί μέσα από μια πολύ πρωτότυπη και πρωτοποριακή βιωματική έρευνα μιας διεθνούς ομάδας μελέτης, 7-8 ατόμων, μέλος της οποίας ήταν και ο Μιλούσα,
Και αυτή διήρκεσε περίπου 5 χρόνια, μέχρι δηλαδή τον Ιανουάριο του 19 που δυστυχώς χάσαμε το δάσκαλό μας. Ήταν μια έρευνα που βασίστηκε στην ανάλυση των δικών μας εμπειριών, παιδικών εμπειριών, εμπειριών ζωής και είχε σαν θέμα και βιωμάτων, και είχε σαν θέμα τη μελέτη του ψυχικού κόσμου, πώς δημιουργείται η μάθηση, πώς μαθαίνει κανείς και πώς αναπτύσσεται σε όλους τους τομείς. Είναι λοιπόν μια καινοτόμα θεωρία, αρκετά προκλητική, που οδηγεί στη βαθιά κατανόηση του ανθρώπου και που δίνει μια άποψη πάνω στη λειτουργία και τη δομή του ψυχισμού. Είναι μια νέα κατανόηση της μάθησης, της εξέλιξης και της συμπεριφοράς και έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και ειδικά στην πράξη, όταν κανείς κάνει την πρακτική αυτής της θεωρίας. Καταρχάς, θα μοιραστώ μαζί σας κάποιες θεωρητικές αρχές και αξίες και στη συνέχεια θα μιλήσω λίγο για κάποιες πρακτικές εφαρμογές που ευελπιστώ να δώσουν και τροφή για συζήτηση, για κουβέντα μετά στο τέλος της εισήγησης. Η επιθυμία λοιπόν είναι ο κεντρικός πυλώνας της θεωρίας αυτής. Αποτελεί τη βάση του ψυχισμού και προσέξτε, δεν μπορεί ποτέ να καταργηθεί. Είναι συμπαγής. Διατηρείται για πάντα. Δεν αποθείται. Αποθείται η πράξη. Η επιθυμία παραμένει. Αν δεν ικανοποιηθεί και αν δεν ικανοποιηθεί επανειλημμένα, τότε γίνεται αιμονή ή γίνεται εξάρτηση. Όταν εμποδίζουμε την πραγματική επιθυμία για πολύ πολύ καιρό και κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες, μπορεί αυτό να γίνει και ψύχωση. Δηλαδή, το άτομο ζει τις επιθυμίες του μέσα από παραισθήσεις. Τώρα, ένας νεοεισαχθής όρος του Μισελ Λομπρό, οι προάγγελοι, είναι συγκινήσεις και συναισθήματα και αναμνήσεις και στάσεις και ιδέες και οτιδήποτε που μας προειδεάζουν και υποστηρίζουν τις πράξεις, προηγούνται των πράξεων και υποστηρίζουν τις πράξεις τις οποίες προβαίνουμε κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Κατά το Λομπρό προηγείται η εμπειρία, στη συνέχεια δημιουργείται ενόρμηση, η οποία δημιουργεί μια επιθυμία και αυτή η επιθυμία είναι καλό να καταλήξει σε πράξη και πάλι αυτή η πράξη γίνεται εμπειρία και η εμπειρία δημιουργεί πάλι και γίνεται αυτός ο κύκλος. Ο Λομπρό λοιπόν λέει ότι δεν μπορούμε καθόλου να κάνουμε αλλιώς από το να ανταποκριθούμε στην επιθυμία του μαθητή. Αυτό είναι και όλο το θέμα της παιδαγωγικής. Αν το λέγαμε με μία πρόταση, είναι ακούω το μαθητή, το φοιτητή, τον εκπαιδευόμενο και λειτουργώ με βάση τη δικιά του επιθυμία. Οι μόνες αληθινές επιθυμίες, έλεγε, των παιδιών, είναι η ελευθερία και η επικοινωνία. Και πώς ξεχωρίζω μια πραγματική επιθυμία ενός παιδιού? Την ξεχωρίζω από το γεγονός ότι προάγει και εξελίσσει το παιδί και σχετίζεται με ελευθερία ή επικοινωνία. Δηλαδή, αν πει ένα παιδί, λέω τώρα ένα παράδειγμα, ίσως είναι και λίγο άτοπο, αλλά θέλω γαριδάκια και μετά θέλω τσίπς και μετά θέλω σοκολάτα, αυτό δεν είναι μια επιθυμία πραγματική, δεν είναι επιθυμία από αυτές για τις οποίες συζητάμε. Η ελευθερία λοιπόν, υπογραμμίζει, είναι μια μορφή κενή, λέει. Δηλαδή η ελευθερία, όταν είμαι ελεύθερος, δεν σημαίνει κοιτάω το ταβάνι και δεν κάνω τίποτα. Είναι λοιπόν μια μορφή κενή, αν δεν τη γεμίσουμε με κάτι. Δείχνει μια πρόθεση, μια διαθεσιμότητα να κάνω πράγματα. Δεν αφορά τη φυγή. Δηλαδή,
δεν σημαίνει ότι φεύγω, το σκάω και είμαι ελεύθερος, άντε γεια. Αλλά αντίθετα, τίθεται στην υπηρεσία συναντήσεων και ουσιαστικά σημαίνει ότι ο άνθρωπος είναι διαθέσιμος να σχετιστεί. Αυτό θα πει τελικά είναι ελεύθερος. Και δεν είναι ότι δεν κάνει τίποτα ή φεύγει. Άρα, με άλλα λόγια, η ελευθερία έχει άμεση σχέση, συνδέεται άμεσα με τη σχέση. Τώρα, σχετικά με τη μάθηση, ο Λομπρό εξηγεί ότι ο άνθρωπος διαμορφώνει ο ίδιος τον ψυχικό του κόσμο. Άλλη μια καινοτομία εδώ. Κάθε φορά μέσα στο εκάστοτε περιβάλλον του. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να ενσωματώσει τίποτα που του είναι ξένο. Απορρίπτει οτιδήποτε δεν του ανήκει, οτιδήποτε δεν έχει ο ίδιος προγραμματίσει για τον εαυτό του. Αυτό αποτελεί τη βάση της μη κατευθυντικότητας, δηλαδή της μη επιβολής. Και εδώ, όπως σας είχε πει και ο κ. Μπακριτζής στην προηγούμενη συζήτηση, έχουμε μία διάκριση, και το ξαναλέω ίσως για όσους δεν ήταν εκεί, μεταξύ επιβολής και επιρροής, που είναι πολύ σημαντικό για εκείνον. Και αυτό από εκεί ξεκινάει η μη κατευθυντικότητα. Η επιρροή λοιπόν είναι προϋπόθεση, η παρέμβαση. Η επιρροή είναι προϋπόθεση κάθε μάθησης και ανάπτυξης. Χωρίς αυτήν δεν θα υπήρχε τίποτα. Τη συνδέει λοιπόν άμεσα με την έννοια της παρέμβασης, γι' αυτό λέμε παρεμβαίνουσα μη κατευθυντικότητα, ενώ αντίθετα η επιβολή είναι πηγή καθυστέρησης, κατευθυντικότητας, διαταραχής και ουσιαστικά καταναγκασμού, ουσιαστικά εξουσίας, αυταρχισμού. Και εξουσίας όχι με την έννοια της αυθεντίας και της γνώσης που τη χαρακτηρίζει, αλλά με την έννοια της κυριαρχίας στον αδύνατο. Που εκεί στερείς από τον εκπαιδευόμενο, από τον μαθητή, την κυριότερη, αν όχι τη μοναδική προϋπόθεση της μάθησης και της ανάπτυξης, δηλαδή την ελευθερία του. Και κατ' επέκταση, το άκουσμα της επιθυμίας. Αναφερόμενος τώρα αναλυτικά στη λειτουργία της μάθησης, μέσω της θεωρίας των επιρροών, εκφέρει την εξής άποψη. Το πέρασμα, λέει, από την πραγματικότητα στη γνώση αυτής της πραγματικότητας δεν είναι απλό. Μια πραγματικότητα αφομοιώνεται από το αντικείμενο το οποίο τη συναντά υπό όρους και είναι αυτή η ίδια που συντελεί στη διαμόρφωση ή στην παραμόρφωσή του. Η παιδαγωγική, κεντρικός πυλώνας, κεντρική αρχή, αξία για το Λομπρό, δεν συνίσταται στο να παρουσιάζει, αλλά στο να διεισδύει. Και αυτή η διείσδυση είναι τι άλλο, συναισθηματική. Βασίζεται στην ευχαρίστηση και προϋποθέτει την ελευθερία του υποκειμένου και πραγματοποιείται μόνο όταν το αντικείμενο που διεισδύει είναι προσαρμοσμένο στο υποκείμενο που υποδέχεται τη διείσδυση. Επομένως, είναι ανάγκη να έχει συνείδηση του αντικειμένου αυτού, είτε το ίδιο το υποκείμενο, είτε ο περιγυρός του. Αν και μόνο εμπλεκόμενο το άτομο και μόνο με ενεργητικό τρόπο μπορεί να κατανοήσει, να ζήσει, να ανακαλύψει την αξία μιας εμπειρίας. Ακόμα και αν έχει, γιατί δεν μπορεί να το κρίνει αλλιώς, γιατί απ' έξω μπορεί να λέμε πολλά, είναι αυτό που λέμε έξω από το χορό, λέμε πολλά, αλλά μέσα στο χορό πρέπει να κατανοήσουμε, το ζούμε και έχουμε μια άλλη εικόνα. Αλλιώς το φαντάζεσαι όταν είσαι απ' έξω, αλλιώς όταν μπαίνεις μέσα. Η ιδιαίτερη αυτή ματιά τώρα του Λομπρό υπόσχεται πάρα πολλά και έχει πολλές προεκτάσεις στο παιδαγωγικό γίγνεσθε. Σε καμιά στιγμή όμως δεν πάβει το υποκείμενο να έχει το πάνω χέρι σε αυτή τη διαδικασία. Και σε όλες τις διεργασίες οι οποίες συντελούνται μέσα του και του επιτρέπει να περάσουν στοιχεία που συμβάλλουν στην ολοκλήρωση ή στην τελειοποίηση της μορφής που το ίδιο έχει δημιουργήσει για τον εαυτό του. Και πάμε στο σχολείο τώρα.
Αναφερόμενος λοιπόν στο σχολείο, τονίζει ότι το σχολείο συνήθως τι κάνει, χρησιμοποιεί τον καταναγκασμό σε όλες τις μορφές, ώστε να προωθήσει την απόκτηση των γνώσεων. Και τελικά είναι γεγονός ότι τις περισσότερες φορές έχει το αντίθετο αποτέλεσμα, δηλαδή την απόρριψη της γνώσης, της μελέτης, της έρευνας και της δημιουργικότητας. Η κατευθυντικότητα και ο καταναγκασμός στο σχολείο, τι είναι? Υποτίμηση, λέει. Είναι υποτίμηση των παιδιών και το το υποκείμενο που υφίσταται έντονη πίεση προς την κατεύθυνση της απόκτησης γνώσεων, χωρίς κανένα ενδιαφέρον για αυτές, ή υποτάσσεται και μαθαίνει επιφανειακά 5-10 πράγματα, ή παροδικά, που περνάει και τις εξετάσεις, τα δίνει τις εξετάσεις, οπότε φαίνεται ότι τα ξέρει και του ενισχύουν και το αίσθημα της επιτυχίας, ή πάλι αρνείται τελείως αυτή την υποχρέωση, ξεκάθαρα, γεγονός που τον καθιστά απέδευτο σε όλη του τη ζωή, αμόρφωτο. Ο οποιοσδήποτε λοιπόν καταναγκασμός, καταστολή, εναντίωση του περιβάλλοντος στην πρόσβαση κάποιου σε δράσεις ευχαρίστησης ή όποια απαγόρευση της ικανοποίησης της επιθυμίας του ατόμου, λέει ο Λομπρό ότι δημιουργεί ένα εσωτερικό σκοτεινό κομμάτι, ένα κενό. Ένα κενό σκοτεινό που δεν το φωτίζει τίποτα. Δεν το φωτίζουν οι εμπειρίες που ακτινοβολούν φως. Έτσι, αυτό το κενό γεμίζει με φαντάσματα, γεμίζει με φόβους και προσπαθεί τότε το άτομο προκειμένου να ελέγξει όλο αυτό σκοτάδι μέσα του, υιοθετεί μία κατάσταση επιθετικότητας και γίνεται κυριαρχικό, γίνεται αυταρχικό. Οτιδήποτε λοιπόν, λέει, ενθαρρύνει τις καταναγκαστικές συμπεριφορές δεν είναι οι δυστυχίες και τα τραύματα της ύπαρξης, αλλά τα εμπόδια της ευχαρίστησης. Όταν δηλαδή εμποδίζουμε τα παιδιά μας να χαρούν αληθινά πράγματα, αληθινές επιθυμίες, που συνήθως προέρχονται είτε από τον ίδιο τον άνθρωπο, που βάζει ο ίδιος μπαριέρες στη δικιά του ζωή, στις δικές του επιθυμίες, ή από το περιβάλλον του που δεν του επιτρέπουν να πραγματοποιήσει τις δικές του επιθυμίες. Συμπληρώνει επίσης ο Λομπρό ότι η βία και το bullying παρουσιάζονται σαν σύμπτωμα όταν δεν ακούμε τις επιθυμίες των παιδιών. Γι' αυτό και η τιμωρία δεν κάνει τίποτα άλλο από το να αυξάνει τη βία. Υπάρχουν, λέει, δύο τρόποι να συνεργάζονται μαζί μας και να μας σέβονται τα παιδιά. Ο πρώτος είναι με την επιβολή, που μπορεί να δουλέψει, μπορεί και να μην δουλέψει, ανάλογα με το παιδί. Ο δεύτερος είναι με τη σχέση, που τότε δουλεύει πάντα. Η μάθηση άλλωστε σε όλους τους τομείς, ακόμα και στο γνωστικό νοητικό, είναι συναισθηματική. Είναι καταρχήν συναισθηματική, αξιωματικά συναισθηματική. Σύμφωνα λοιπόν με την αρχή της εμπλοκής, ο άνθρωπος δεν μπορεί να αφομοιώσει τίποτα στην ψυχική ή διανοητική του ζωή, είτε πρόκειται για συμπεριφορά, είτε πρόκειται για στάση, για αυτοματισμό, για γνώση, αν δεν σχετίζεται με την καθημερινότητά του, αν δεν έχει ένα νόημα γι' αυτόν, αν παραμένει τελείως εξωτερικό και δεν αγγίζει το άτομο βαθιά σε επίπεδο συναισθήματος. Όσο πιο έντονη η συγκίνηση, τόσο μεγαλύτερη, διαρκής και ουσιαστική η αφομοίωση της γνώσης. Αν θέλω λοιπόν σαν δάσκαλος να επιδράσω στοχευμένα απέναντι στα παιδιά, αν θέλω να τα επηρεάσω ώστε να μάθουν σε επίπεδο πληροφοριών, σε επίπεδο νοητικών σκέψεων, συναισθημάτων, πρέπει κυρίως να επιδράσω στο επίπεδο συναισθημάτων. Και έτσι θα επηρεαστούν και τα άλλα δύο.
Η κληρονομικότητα δεν καθορίζει άμεσα τον ψυχισμό. Δεν υπάρχει δηλαδή, όπως λέει, ψυχολογική κληρονομικότητα. Κάτι που αποδείχθηκε πρόσφατα με την πρωτεΐνη που παράγει το DNA. Μπορούμε να αλλάξουμε το δικό μας DNA. Υπάρχει δηλαδή μια πρωτεΐνη που το DNA μας μπορεί να παράξει και να αλλάξει το ίδιο μας το DNA. Και ένας βιολόγος ο οποίος πήρε το Νόμπελ πριν από κάποια χρόνια απέδειξε αυτό ακριβώς. Η συμπεριφορά μας καθορίζεται από τα συναισθήματα που είναι συνειδητά και βιωμένα την ίδια στιγμή που ενεργούμε και όχι από την κληρονομικότητα. Αναφέρει επίσης χαρακτηριστικά ότι ο ψυχισμός είναι σαν αντικείμενο, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το παράδειγμα, αυτός ο συμβολισμός αν θέλετε, είναι ένα αντικείμενο με βαθουλώματα και εξογκώματα, το οποίο αναζητεί να προσλαμβάνει από τον εξωτερικό κόσμο στοιχεία που εφαρμόζουν πάνω του ακριβώς, για να το κάνουν λίο, για να το κάνουν όμορφο. Δηλαδή, ο ψυχισμός αποτελείται από επιθυμίες και τείνουν να ικανοποιηθούν από την πραγματικότητα και έτσι να συνδεθεί το ψυχικό με το πραγματικό, το εσωτερικό με το εξωτερικό, ο άνθρωπος με το περιβάλλον του. Δηλαδή η επιθυμία είναι αυτό που συνδέει το μέσα μας με το έξω μας. Η επιθυμία είναι αυτή που ουσιαστικά συντελεί στο πέρασμα από την εσωτερική συναισθηματική ζωή στην ενεργό ζωή. Και το ανάποδο. Αναφερόμενος λοιπόν στην ευχαρίστηση, ο Λομπρό λέει ότι η ευχαρίστηση συνδέεται με την ανάπτυξη και προκύπτει από αντικείμενα και δραστηριότητες που έχουν ισχυρό κινητικό φορτίο. Στόχος της, λέει, είναι η κίνηση. Δηλαδή η ευχαρίστηση εμπεριέχει κίνηση και όχι το αποτέλεσμα της κίνησης, η διαδικασία της κίνησης. Εμφανής εδώ βέβαια είναι η σύνδεση με τη μάθηση, η οποία είναι εξορισμού το αποτέλεσμα της αλλαγής της κίνησης, της μετατόπισης και γίνεται με ενεργητικό τρόπο και από το ίδιο το υποκείμενο, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως. Άρα λοιπόν η ευχαρίστηση μπορεί να μεταβάλει τον ψυχισμό, όχι λόγω του αντικειμένου της, αλλά λόγω της κατάστασης μέσα στην οποία βάζει το άτομο. Και ότι οι εξαρτήσεις, είπε, που είναι πολύ ενδιαφέρον και αυτό, δεν προκύπτουν από τη φύση της ευχαρίστησης. Και εδώ προσέξτε πόσες προεκτάσεις μπορεί να έχει αυτό. Αλλά από τη φύση των αντικειμένων. Τι βαθιά κατανόηση καταστάσεων που μπορούμε να φτάσουμε με αυτό εδώ. Η ευχαρίστηση δηλαδή αυτή καθεαυτή δεν μπορεί ποτέ να δημιουργήσει εξαρτήσεις και δεν μπορεί ποτέ να δημιουργήσει παθογένεια. Είναι εύκολο λοιπόν να χειριστούμε έναν άνθρωπο αρκεί να γνωρίζουμε τις προτιμήσεις του και να του παρουσιάζουμε, λέει, αντικείμενα που του αρέσουν, ταυτόχρονα με κάτι άλλο κρυμμένο. Αν τα σκουλίκια δεν άρεσαν στα ψάρια, λέει, χαρακτηριστικά, δεν θα ήταν δυνατόν να ψαρέψουμε ψάρια. Άρα λοιπόν, η δράση μας, αν στηρίζεται στην ευχαρίστηση, και μιλάω σαν εκπαιδευτικός, σαν εκπαιδευτικός χαίρομαι, τότε αγγίζω τους μαθητές σε βάθος, αν δείχνω αυτή την ευχαρίστηση. Αν έχω μια ουσιαστική ευχαρίστηση, αντυχεί αυτό. Αντυχεί στους μαθητές και οικοδομεί μέσα τους μια τέτοια ψυχολογική κατάσταση που είναι παρόμοια με τη δική μας, με τη δική μου, και τους επηρεάζει σε βάθος, τους κάνει κοινωνούς της ευχαρίστησης του δασκάλου. Και αυτό γίνεται χωρίς να γίνει, ανεπιτίδευτα, χωρίς κάποιος να το προσπαθεί. Γίνεται μόνο του. Ο εξωτερικός κόσμος αντυχεί μέσα μας σε καθαρά συναισθηματικό επίπεδο. Αυτός ο μηχανισμός, το ξέρετε οι περισσότεροι, είναι ο μηχανισμός της αντίχησης. Ένας μηχανισμός, το λέω για αυτούς που δεν γνωρίζουν πολύ καλά τη θεωρία, είναι ένας μηχανισμός με τον οποίο ο άνθρωπος
οικοδομεί μέσα του μια ψυχολογική κατάσταση που είναι αρκετά παρόμοια με την ψυχολογική κατάσταση ενός άλλου, μοιάζει με την ενσυναίσθηση, αλλά δεν είναι ενσυναίσθηση. Είναι ένα συναισθηματικό φαινόμενο το οποίο προκύπτει από μια αυθόρμητη, μας λέει, προδιάθεση του ανθρώπου. Μια αυθόρμητη προδιάθεση να έρχεται ο άνθρωπος σε συμφωνία με έναν άλλον. Αλλά να ξέρετε, αντυχεί, εκτός από την ευχαρίστηση, αντυχεί και η γκρίνια αντυχεί, και το παράπονο αντυχεί και η τοξικότητα. Είχα δει πρόσφατα δύο πορτοκάλια που ήταν κοντά, δεν ξέρω αν το κυκλοφορεί στο ίντερνετ έτσι πολύ, που το ένα ήταν σαπισμένο από τη μία πλευρά και ήταν κοντά στο άλλο και είχε σαπίσει, άρχισε να σαπίζει και το άλλο. Αυτό είναι ένα είδος αντίχησης, αλλά ένα είδος αντίχησης που δεν έχει να κάνει βέβαια με θετική αντίχηση, γιατί ο Λεμπρό το έβαλε θετικά εδώ. Το σχόλιο το έκανα εγώ στο αρνητικό του κομμάτι. Και η αντίχηση έχει τρεις μορφές που εντάξει, τώρα δεν είναι η στιγμή ίσως να τις αναλύσουμε και αν θέλετε αργότερα στην κουβέντα μπορούμε να αναφερθούμε. Μίλησε λοιπόν και για έρωτα. Μίλησε για τον άνθρωπο που αγαπάει. Τι γίνεται με αυτή την εμπειρία την αγαπητική. Γράφει ένα υπέροχο κείμενο για τη λειτουργία της αγάπης και το θέμα λέει δεν είναι να αγαπηθεί κάποιος, αλλά να μπορέσει να αγαπήσει ο ίδιος. Δεν μας ενδιαφέρει να μας ερωτευτούν, μας ενδιαφέρει εμείς να ερωτευτούμε. Η εν λόγω λέει επίδραση ασκείται από το υποκείμενο που αγαπά στο αντικείμενο που αγαπιέται. Το υποκείμενο που αγαπά δεν αρκείται στο να εκφράζει αγάπη. Δείχνει την ευτυχία που νιώθει από αυτό το δεσμό και ταυτόχρονα αναδεικνύει αυτό το δεσμό. Αναδεικνύει την αξία αυτού του δεσμού. Έτσι επιδρά στο σύστημα αξιών του άλλου μέσω του μηχανισμού της αντίχησης και προκαλεί και στον άλλον μία εμπειρία μέσω παρενθέτου προσώπου. Έτσι αποκαλύπτεται η δύναμη και η σημασία της σχέσης και η αξία της σχέσης, αλλά και της αγάπης για το ίδιο το άτομο το οποίο αγαπά. Η επιθυμία, λέει ο Λεμπρό, είναι κάτι που μας εξελίσσει, που μας αναδεικνύει σαν πρόσωπα και προϋποθέτει τη σχέση. Αλλά προσέξτε, η σχέση δεν είναι το σημαντικό. Η σχέση είναι το μέσο ώστε να αναδειχθούν τα πρόσωπα, έλεγε συχνά. Δηλαδή, η ανθρώπινη πραγματικότητα δεν είναι παρά κοινωνική. Πρέπει να υπάρχουν δύο για να είναι άνθρωποι. Χρειαζόμαστε τον άλλον γιατί είναι σημαντικό για τον καθένα μας το καθρέφτισμά του και ειδικά του σημαντικού άλλου. Άλλωστε για να μπορούμε να υπάρχουμε, για τη δημιουργία της δικής μας ταυτότητας, έχουμε ανάγκη τους άλλους. Ο Λεμπρό επίσης αναφέρει κάπου ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη υποτίμηση από το να ενεργούμε για κάποιον από ήκτο ή από φόβο. Να λυπόμαστε τους μαθητές, το καημένο. Αυτό είναι μια πράξη βαθιάς υποτίμησης. Η εκτίμηση για τους μαθητές, η αγάπη που έχουμε για αυτούς και η επιθυμία για σχέση είναι πολύ πιο θετικό από το να λυπάσαι κάποιον. Γιατί εκεί ακριβώς βρίσκεται το αληθινό νόημα. Γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει ένα μεγαλείο και καλούμαστε να το συναντήσουμε. Καλούμαστε να βρούμε αυτή την ομορφιά και όχι να το λυπηθούμε, γιατί αυτό μας απομακρύνει από την όποια εικόνα. Σχετικά τώρα με το κομμάτι των σχέσεων. Το σημαντικό, λέει στο σχολείο, είναι ο συναισθηματικός δεσμός και το όραμα που δημιουργεί στο παιδί ο εκπαιδευτικός. Αυτή η σχέση, ο έντονος συναισθηματικός δεσμός, προκαλεί μια έντονη συναισθηματική εμπειρία, η οποία επιδρά στο σύστημα αξιών του παιδιού, αντυχεί και έτσι δημιουργείται στο παιδί επιθυμία για μάθηση.
Αν η συναισθηματική εμπειρία του παιδιού με τον εκπαιδευτικό είναι κακή, έλεγε πάρα πολύ συχνά, δεν μπορεί να αναδειχθεί καμία επιθυμία του παιδιού για μάθηση. Και έλεγε ότι σήμερα το πρόβλημα της παιδείας τα τελευταία χρόνια είναι ο χαμηλός δείκτης συναισθηματικής συμμετοχικότητας και από την πλευρά των μαθητών, αλλά κυρίως από την πλευρά των εκπαιδευτικών. Η δυνατή σχέση του δασκάλου με το παιδί το επηρεάζει πάρα πολύ θετικά και επηρεάζει και τη μάθηση. Θυμάστε στο σχολείο, όλοι έχουμε τέτοιες εμπειρίες, συμπαθούσαμε, αγαπούσαμε έναν καθηγητή και σε αυτό το μάθημα είχαμε τελείως άλλη συμπεριφορά. Μαθαίναμε πολύ περισσότερο, γιατί ήταν η σχέση, ήταν το σημαντικό εκεί. Ήταν πολύ δυνατό αυτό το κομμάτι της σχέσης και μας επηρέαζε και τη μάθηση. Άρα το κλειδί μιας επιτυχημένης εκπαίδευσης δεν είναι ούτε προγράμματα, ούτε μέθοδοι, αλλά η ποιότητα της σχέσης αλληλεπίδρασης μεταξύ δασκάλου και μαθητή. Άρα δεν πρέπει να κυνηγάμε δεξιότητες, να λέμε πρέπει να μάθουμε και αυτό και εκείνο και το άλλο, αλλά να δυναμώνουμε σχέσεις, έτσι ώστε να ευνοούμε τη μάθηση, αλλά και να αναδεικνύουμε τα πρόσωπα. Όλα τα προβλήματα διορθώνονται αν φτιάξω τη σχέση. Είτε είναι με πρόσωπα, είναι ακόμα και με αντικείμενα. Αν έχω μια δυσκολία με τον υπολογιστή μου, ασχολούμαι περισσότερο, κάνω ιδιαίτερα, μαθαίνω, κάνω πράγματα και βελτιώνω αυτή τη σχέση και είμαι καλύτερα. Αλλά και όλα τα προβλήματα λύνονται με βελτίωση της σχέσης, με τους ανθρώπους, με τις ομάδες, με τους συναδέλφους, με οτιδήποτε. Και εδώ προσέξτε ένα καταπληκτικό που έλεγε, ο φόβος έλεγε, δεν οφείλεται στο φοβικό ερέθισμα. Αλλά συνήθως βλέπουμε ανθρώπους που έχουν πολλούς φόβους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι, όπως αποδείχθηκε από έρευνα, δεν έχουν τη δυνατότητα να σχετιστούν. Όταν δηλαδή κάποιος αδυνατεί να σχετιστεί, έχει αδυναμία στο σχετίζεστε, βγάζει πάρα πολλούς φόβους. Έχει πάρα πολλούς φόβους στη ζωή του, στο κάθε μέρα. Και όχι το ανάποδο, δηλαδή δεν είναι ότι επειδή φοβάται δεν σχετίζεται, αλλά αυτή η ανικανότητά του να σχετιστεί, η δυσκολία του να σχετιστεί, του προκαλεί αυτές ακριβώς τις ανασφάλειες, τις φοβίες, τους φόβους στο κάθε μέρα. Και επειδή μιλάμε για σχέση, τι βοηθάει πολύ τη σχέση? Τη σχέση τη βοηθάει πολύ υψηλή αυτοεκτίμηση, γιατί η χαμηλή αυτοεκτίμηση παράγει και χαμηλής ποιότητας σχέση. Πολλές φορές τι κάνουμε? Προσπαθούμε να αλλάξουμε το παιδί, ενώ στην ουσία πρέπει να αλλάξουμε εμάς. Να αποκτήσουμε περισσότερη αυτοπεποίθηση, αυτοεκτίμηση, ώστε να αλλάξει και το παιδί μαζί μας μέσα από τη σχέση. Άλλωστε ο άνθρωπος αποκαλύπτει τη δημιουργική δύναμή του όταν συγχρονίζεται, έλεγε, με τη δουλειά του, όταν συγχρονίζεται με τον εαυτό του. Τότε αγγίζει το αποκορύφωμα της ευχαρίστησης. Ενώ κάποιοι, εγώ λέει όταν ανακάλυπτα τον εαυτό μου, ήμουνα σε μια υπέροχη κατάσταση, όταν αναγνώριζα αυτή την ίδια μου την υποκειμενικότητα, αυτή την αποδοχή των επιθυμιών μου, ήταν για μένα μια υπέρμετρη ενέργεια, μια τεράστια δύναμη, μια γιγαντιαία ισχύς δημιουργίας. Είμαστε, λέει, πάρα πολύ ανασφαλείς ως προς την εικόνα μας. Συνήθως βλέπουμε τον εαυτό μας έτσι όπως θα θέλαμε να είμαστε, ή μέσα στον καθρέφτη των προσδοκιών, και όχι έτσι όπως είμαστε. Το λάθος μας είναι όμως ότι αποφεύγοντας τον εαυτό, αποφεύγουμε τη μόνη ύπαρξη που μας αφορά και που μας ενδιαφέρει πραγματικά. Δηλαδή, την πηγή των αληθινών και ισχυρών κινήτρων, τη μοναδική πηγή δημιουργίας, κάθε δημιουργίας. Γιατί εμείς είμαστε ο πυρήνας της δημιουργίας. Οι δράσεις μας τώρα, αυτές προκαλούν
ψυχολογικές καταστάσεις θετικές ή αρνητικές. Αυτές οι οποίες διαθέτουν μεγαλύτερη ένταση πάνε παντού στον ψυχισμό, διαχέονται και ακτινοβολούν στις άλλες όταν έχουν μεγαλύτερη ένταση και τις υπερκαλύπτουν. Αυτός είναι ο μηχανισμός της ακτινοβολίας. Δηλαδή, μέσα στον ίδιο το ψυχισμό, ο ψυχισμός είναι κάτι ενιαίο, δεν είναι κατακαιρματισμένος, ακόμα και όταν είναι διχασμένος. Δηλαδή, δεν μπορεί να έχεις και πόνο και χαρά ή το ένα θα έχεις το άλλο. Άρα, η μεγαλύτερη, όταν βιώνεις καταστάσεις εφορίας και είναι περισσότερες από τις καταστάσεις πόνου, επικρατούν στον ψυχισμό οι καταστάσεις εφορίας ή το ανάποδο. Και ειδικά όταν συνυπάρχουν για αντίστοιχες καταστάσεις. Δηλαδή, σε γενικές γραμμές, οι ψυχολογικές καταστάσεις επηρεάζουν η μία την άλλη. Ενεργούν προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση και τείνουν να επιβάλλονται στο σύνολο του ψυχισμού και να τον ενοποιούν για δικό τους όφελος. Κάθε φορά δηλαδή ο ψυχισμός μας ανασυντάσσεται με βάση τις νέες καταστάσεις. Αν επικρατήσει στον ψυχισμό μας οι δυνάμεις της ειδονής, όπως λέει στο βιβλίο του «Από την ειδονή στην τρέλα», τότε διαμορφώνονται δημιουργικές προσωπικότητες, οι εφηβρετικές προσωπικότητες, αυτές που έχουν ανοιχτότητα στη μάθηση και την ανάπτυξη. Αν όμως συμβεί το αντίθετο, τότε έχουμε τις κυριαρχικές προσωπικότητες που έχουν πρόσημο την υπερπροστασία, την υποταγή ή και ακραίες μορφές συμπεριφοράς, οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν σε καταστροφή ή ακόμα και στην τρέλα. Έτσι λοιπόν, ο ανθρώπινος ψυχισμός βασίζεται σε αυτό το δίπολο ειδονής πόνου, σε μια ασταθή ισορροπία μεταξύ των δύο αυτών δυνάμεων, των δύο αυτών δομικών του στοιχείων, τα οποία καθορίζουν και διαμορφώνουν την προσωπικότητά του και, κατά συνέπεια, την πορεία ζωής του καθενός. Και της κοινωνίας βεβαίως, κατ' επέκταση. Αυτά τα δύο συστήματα δυνάμεων, λοιπόν, βρίσκονται σε αντιπαράθεση και η κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε είναι αποτέλεσμα της σύγκρουσής τους. Αυτή ακριβώς τη σύγκρουση βιώνουμε στην παιδική μας ηλικία και αυτή μας διαπλάθει. Κάνουμε δηλαδή διαρκώς επιλογές στο εσωτερικό αυτών των αντιθέσεων μεταξύ ειδονής και ασφάλειας, αποφυγής του πόνου δηλαδή, οι οποίες παράγουν τις δράσεις και τις αξίες μας. Οι αξίες και οι δράσεις υπέρ της ειδονής είναι αξίες που οθούν τους ανθρώπους να πάνε μπροστά και αποτελούν παράγοντες άνθησης και πρόοδου, όπως είπαμε, και τοποθετούν τον άνθρωπο σε ένα πλαίσιο κίνησης, ανάπτυξης, δημιουργίας. Οι άλλες, υπέρ της ασφάλειας, δηλαδή υπέρ του να αποφύγω τον πόνο, επιτρέπουν στους ανθρώπους να περισσώσουν, να διαφυλάξουν την πραγματικότητά τους, να τη σώσουν με έναν τρόπο, και κάτι που είναι τελικά προϋπόθεση για να μπορέσουν να εξελιχθούν. Ένα άλλο κομμάτι πριν μπω στο πρακτικό εκπαιδευτικό κομμάτι είναι η αρχή της σύγκλησης, μια άλλη έννοια. Και εδώ ο Λομπρό παρουσιάζει μια σειρά ερευνών με ιδιαίτερο ενδιαφέρον που αφορούν πάλι στη δημιουργικότητα και εξηγεί εδώ πάρα πολύ τη λειτουργία σχολείου, οικογένειας, τους παράγοντες σχολικής επιτυχίας, τις παραμέτρους του τρόπου ζωής των παιδιών που την ευνοούν κλπ. Και σε όλα αυτά πάλι προτάσει τη σημασία του συναισθηματικού παράγοντα. Μήπως λέει τελικά υπονομεύουμε άθελά μας την ανάπτυξη και την εξέλιξη των παιδιών μας? Ευθύνονται? Και αν ναι, με ποιο τρόπο οι επιρροές της οικογένειας? Απ' τη μια λέει πως είμαστε όλοι πολύ απασχολημένοι και τα παιδιά αισθάνονται εγκαταλελειμμένα. Έτσι δεν μπορούν να λάβουν χώρα όμως οι αλληλεπιδράσεις εκείνες, είτε σωματικές ή ανθρώπινες, που είναι απαραίτητες για την ανάπτυξη. Αλλά απ' την άλλη τι άλλο έχουμε? Έχουμε κοινωνικές φιλοδοξίες που απαιτούν μεγάλη αφοσίωση στις σπουδές, στα πτυχία, στην επιτυχία,
Επομένως, το σώμα οφείλει να θυσιαστεί εδώ. Και τα παιδιά εδώ δυσκολεύονται. Και έχουν ανάγκη αναγνώρισης, έχουν ανάγκη βοήθειας, έχουν ανάγκη ανάδειξης αξίας, ώστε να μεγαλώσουν με υγιή τρόπο και να γίνουν ισορροπημένα και δημιουργικά. Το περιβάλλον, λέει, για να γίνει κάποιος δημιουργικός πρέπει να είναι εκρηκτικό, πλούσιο, ανοιχτό, εύκαμπτο, τα ξέρουμε όλα αυτά, και ευέλικτο. Ένα περιβάλλον με δασκάλους στο σχολείο που δεν εντοπίζουν κυρίως τα κατακριτέα χαρακτηριστικά των μαθητών τους, ούτε τους πιέζουν με τον αυταρχισμό τους, που δεν έχουν απαιτήσεις, οι οποίες βλάπτουν τα παιδιά και την ανάπτυξη σε πρωτογενές επίπεδο, που δεν έχουν μια αγχώδη άποψη για τη ζωή, που δεν ασκούν κριτική αρνητική στον εαυτό τους πρώτα, αλλά προσφέρουν ελευθερία, αναγνώριση και δείχνουν στα παιδιά εμπιστοσύνη. Και βέβαια, όταν αυτοί οι άνθρωποι βλέπουν έχουν μια τόσο κακή εικόνα του εαυτού τους, είναι πάρα πολύ δύσκολο να φωτίσουν τα παιδιά, να φωτίσουν το δρόμο των παιδιών και να μπορέσουν να σχετιστούν. Στην πορεία μου έχω δει ότι η εμπιστοσύνη μπορεί να αποκωδικοποιηθεί από τα παιδιά ως αγάπη. Γιατί αυτό που ζητάνε τελικά τα παιδιά, το πρώτο που ζητάνε είναι η εμπιστοσύνη στο σχετίζεστε. Τώρα στο σχολείο δεν έχει νόημα να ζητάμε βοήθεια από τους γονείς, γιατί η ομάδα του σχολείου είναι μια τεχνική επιστημονική ομάδα, έχει συσταθεί με έναν τρόπο εντελώς διανοητικό. Έχουν εκπαιδευτεί αυτοί οι άνθρωποι, έχουμε εκπαιδευτεί, αλλά οι γονείς δεν έχουν μάθει να εκπαιδεύουν τα παιδιά, δεν είναι η δουλειά τους. Και δεν είναι και καλό να μπλέκουμε τους γονείς στο κομμάτι του σχολείου. Και αυτό, αν θέλετε, το συζητάμε μετά, έχει αρκετό ενδιαφέρον. Ο Λεμπρό λοιπόν μελέτησε επίσης και 6 περιπτώσεις ψυχικά ασθενών που είχαν μια ιδιαίτερα δημιουργική προσωπικότητα και κατέληξε ότι οι εμπειρίες πόνου δυσκολεύουν πολύ τη διαδικασία της μάθησης. Για να μάθεις, λέει, για να γίνεις οτιδήποτε, γιατί αυτό κυκλοφορεί από πολλούς, ότι τελικά οι καλλιτέχνες έχουν προχωρήσει από πόνο κλπ. Για να μάθεις, λέει, να γίνεις το οτιδήποτε, πρέπει να προσπαθήσεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι προϋποθέτει πόνο, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι υποφέρεις. Και βέβαια υπάρχουν μεγάλοι δημιουργοί που υποφέρουν πραγματικά ως πρόσωπα. Αυτό όμως συμβαίνει λόγω του πόνου που προέρχεται από τα προβλήματά τους. Δεν πονάνε λόγω του ότι είναι δημιουργοί. Δεν υποφέρουν λόγω της δημιουργίας τους. Η κουλτούρα δηλαδή από μόνη της δεν είναι παράγοντας ψυχικής διαταραχής. Το αντίθετο, μάλιστα. Και τώρα μπαίνουμε στο πρακτικό κομμάτι, που θα προτείνω έτσι κάποιους πρακτικούς τρόπους και προτάσεις που μπορεί κανείς να εμπλακεί στο σχολείο σημασία και διαδικασία με ποιοτικό τρόπο και να συνάδουν με τη θεωρία μάθησης NDE. Ο εκπαιδευτικός NDE τώρα τι είναι? Είναι ένας εκπαιδευτικός που πληρεί 2 βασικές προϋποθέσεις. Πρώτη είναι να είναι και η δεύτερη να σχετίζεται. Το πρόσωπο του εκπαιδευτικού μετράει πολύ περισσότερο από εκείνο που γνωρίζει και από τις μεθόδους που χρησιμοποιεί. Δεν μετράει το τι κάνει ο εκπαιδευτικός, αλλά αυτό που είναι. Έχει όραμα. Είναι παρόν ολοκληρωτικά. Επικεντρώνεται στον άλλον στην ομάδα, βλέπει τα παιδιά ως μοναδικές υπάρξεις και ενδιαφέρεται για αυτά σαν πρόσωπα, ως πρόσωπα. Αποδέχεται ανεφόρον τους μαθητές, τους σέβεται χωρίς να τους κρίνει, δείχνει ενσυναίσθηση, λύνει τις διενέξεις σε επίπεδο ομάδας και η ευθύνη ισομοιράζεται, γιατί και αυτός είναι ένα μέλος της ομάδας. Δείχνει στα παιδιά εμπιστοσύνη και τα παροτρύνει να εκφραστούν. Η επιθετική συμπεριφορά που παρουσιάζεται σημαίνει πόνο, ανασφάλεια, ανάγκες και επιθυμίες που δεν τις σεβάστηκε κανείς, που δεν ακούστηκαν. Η εμπιστοσύνη λοιπόν είναι ο μόνος τρόπος προκειμένου το παιδί να νιώθει την αγάπη του δασκάλου.
Ο εκπαιδευτικός NDE λοιπόν βρίσκεται σε ανέλυξη μαζί με το παιδί, επαναδιατυπώνει αυτά που λέει ο μαθητής, εντοπίζει δραστηριότητες που ο μαθητής επιθυμεί με ευχαρίστηση και χτίζει πάνω σε αυτό ένα είδος προγράμματος, και η ομάδα της τάξης βεβαίως, δηλαδή διερευνεί την επιθυμία των παιδιών σε βάθος και προσπαθεί να βρει το συναίσθημα πίσω από τα λόγια. Ακούει το συναίσθημα, ξέρει να ακούει και ακούει ενεργητικά. Αλλά εδώ, αν δεν έχει μάθει ο εκπαιδευτικός να ακούσει τη δική του, δεν έχει μάθει να ακούει τη δική του προσωπική επιθυμία, δεν θα μπορέσει ποτέ να φουγκραστεί την όποια επιθυμία του παιδιού. Γι' αυτό και είναι πολύ καλή και επιβάλλεται η αυτογνωσία του εκπαιδευτικού. Και γι' αυτό οι ομάδες εκπαιδευτικών είναι πάρα πολύ βοηθητικές. Και τι θα κάνουμε? Δεν γίνεται να ικανοποιούμε και όλες τις επιθυμίες των παιδιών, λέει κάποιος. Πολλές φορές, έλεγε ο Λομπρόκη, είναι αλήθεια, το έχουμε δει στην πράξη, ότι και μόνο το άκουσμα της επιθυμίας, την ενεργητική ακρόαση της επιθυμίας του παιδιού, με ενσυναίσθηση, όταν το ακούς με την ψυχή σου, αρκεί για να ικανοποιηθεί το παιδί. Γιατί το κάνεις, το καθιστά σημαντικό, και αυτόν και την επιθυμία του. Μερικές φορές, το να δώσουμε προσοχή και μόνο στις επιθυμίες των παιδιών και να τα θεωρήσουμε σημαντικά, όπως κάνουμε με τους φίλους μας δηλαδή, αρκεί πάρα πολύ, αρκεί και περισσεύει. Δεν πρόκειται, λέγει ο Λομπρό, για ένα τεχνικό πρόβλημα, είναι ψυχολογικό πρόβλημα. Δηλαδή το σημαντικό είναι το που εστιάζουμε την προσοχή μας. Ένας εκπαιδευτικός NDE συνοδεύει το παιδί στη μάθηση χωρίς να δίνει εντολές και οδηγίες, αλλά κάνοντας προτάσεις. Οι προτάσεις είναι μέρος της παρέμβασης που ο Λομπρό θεωρεί ιδιαίτερα σημαντικό και οι οποίες πρέπει να καλύπτουν ένα ευρύ πεδίο δραστηριοτήτων που πραγματοποιούνται με τη σύμφωνη γνώμη των μελών και να δίνεται δυνατότητα τροποποίησής τους, ώστε να μην είναι άκαμπτες. Θα πρέπει ο εκπαιδευτικός να είναι παρόν, σαν μέλος της ομάδας κι αυτός. Οι προτάσεις βέβαια του εκπαιδευτικού δεν είναι κακό να πηγάζουν ή να έχουν αναφορές στα προγράμματα που σε κάθε περίπτωση μπορεί να ακολουθεί ή από τις γνώσεις του ή από την εμπειρία του, αλλά κάθε φορά πρέπει να προσανατολίζονται μέσα από μια πολύ προσεκτική, συστηματική και βήμα προς βήμα, θα έλεγα, ανάγνωση των επιθυμιών, των ενδιαφερόντων, των κινήτρων των μαθητών και γενικότερα των συμμετοχόντων σε μια ομάδα. Να έχουν ευχαρίστηση. Και αν δεν συμφωνούν οι μαθητές, αν δεν συμφωνούν οι εκπαιδευόμενοι, να προτείνουν άλλες ή να αφήνουν τους εκπαιδευόμενους να προτείνουν δράσεις. Ο μαθητής λοιπόν είναι ο πρωταγωνιστής στην εκπαιδευτική διαδικασία. Γι' αυτό και ο δάσκαλος τίθεται στη διάθεσή του. Δεν υπάρχει τώρα σωστή λύση. Η σωστή λύση στην κάθε ομάδα είναι αυτή που ανταποκρίνεται στις δυνατότητες κάθε ομάδας και προκύπτει από αυτή την ίδια ομάδα με κλειδί το συναίσθημα της ομάδας. Ο εμψυχωτής δεν είναι ένας ουδέτερος παρατηρητής αυτών που συμβαίνουν. Όπως είπαμε, ακούει ενεργητικά και παρατηρεί με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, επαναδιατυπώνοντας ό,τι ακούει από τα μέλη της ομάδας, ώστε να διαπιστώνει κάθε φορά ότι έχει σωστά κατανοήσει αυτό που υπόθηκε. Εκφράζει το συναίσθημά του, αλλά το συναίσθημα του άλλου, επαναλαμβάνει, επαναδιατυπώνει το συναίσθημα του παιδιού ή της ομάδας, αλλά εκφράζει και το δικό του. Η ενεργητική ακρόαση βοηθάει τους μαθητές να αισθανθούν ότι τους ακούμε με προσοχή, χωρίς να τους κρίνουμε και τους ενθαρρύνουμε να προχωρήσουν και να εμβαθύνουν. Τώρα, τα όρια. Πολύ σημαντικό θέμα στο σχολείο.
Τα όρια προϋποθέτουν την ύπαρξη σχέσης. Απ' την άλλη, τα παιδιά δεν λειτουργούν με βάση τα όρια που τους θέτουμε, αλλά με βάση τη σχέση που έχουμε μαζί τους ή που έχουμε τα άλλα παιδιά. Αν θέλετε δηλαδή να σέβεται το παιδί το ένα τ' άλλο, κάντε τα να έχουν σχέση μεταξύ τους. Και εδώ προσοχή, αλλά τα όρια, άλλο οι όροι. Τα όρια είναι για να τα προστατέψουμε, οι όροι είναι για να τα εκβιάσουμε. Ένα παιδί λοιπόν χωρίς όρια είναι ένα παιδί φοβισμένο. Ένα παιδί που χρειάζεται ασφάλεια. Δεν είναι ένα παιδί που μου χαλάει εμένα το μάθημα ή που μου τη δίνει στα νεύρα γιατί θέλω να βγάλω αυτή την ύλη και δεν προλαβαίνω. Αλλά είμαι ο μόνος ενήλικας σε αυτή την τάξη και ακούω μια κραυγή ανάγκης για κάτι. Αν το δω έτσι, αν αλλάξω οπτική, τότε βλέπετε ότι και το παιδί ρίχνει την ένταση της συμπεριφοράς του. Αλλάζει. Όταν αλλάζω βλέμμα στα πράγματα, αλλάζουν τα πράγματα. Χρώμα δεν αλλάζουν τα μάτια, λέει, μόνο τρόπο να κοιτάνε. Ο Λομπρό προτείνει την έννοια της κλειδαριάς, στην οποία δεν μπαίνουν όλα τα κλειδιά, χρησιμοποιεί έννοιες όπως η μήτρα και η προδιαμόρφωση. Οι έννοιες αυτές προϋποθέτουν ένα ενεργητικό και όχι παθητικό αντικείμενο. Αυτό σημαίνει την πιθανότητα ενσωμάτωσης ή όχι από το ίδιο το άτομο. Άρα η πίεση αποκλείεται. Δεν μπορούμε να είμαστε στο σχολείο και να πιέζουμε για πράγματα. Οι δραστηριότητες τώρα, και τελειώνω, αξιολογούνται από τη χαρά των παιδιών που συμμετέχουν. Αν είσαι ευτυχισμένος στην τάξη με τα παιδιά, τότε είναι και αυτά ευτυχισμένα μαζί σου. Προηγείται δηλαδή η δικιά σου η χαρά, η δικιά σου η στάση. Είναι δύσκολο να αλλάξει στάση. Γίνεται να μπεις άσχημα, με άσχημη διάθεση στο σχολείο, στην τάξη και να φτιάξεις τη διάθεση σου τα παιδιά, αλλά συνήθως δεν πάει καλά η μέρα όταν πάμε με άσχημη διάθεση, όταν πάμε κάπως δύσκολα. Τώρα, το κομμάτι της ενσυναίσθησης, να μπορούμε να μπούμε στη θέση των παιδιών, αλλά και να βοηθήσουμε τα παιδιά να αναπτύξουν ενσυναίσθηση. Εδώ μας είπε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Λέει, δεν μπορείτε να μάθετε στα παιδιά την ενσυναίσθηση. Ενώ λέμε ότι επιδέχεται αγωγής. Έτσι απλά, κατευθείαν. Αλλά πρώτα να τους κάνετε να ενδιαφερθούν για τους ανθρώπους, ώστε μετά να μπουν σε ένα δεύτερο επίπεδο, να μπουν στη θέση τους. Η δασκαλία λοιπόν είναι τέχνη και απαιτεί υψηλό επίπεδο σχέσης δασκάλου-μαθητή. Αν θέλω να αλλάξω, γιατί είπα πριν για τις επιθετικές συμπεριφορές και το ξέχασα, αν θέλω να αλλάξω τη συμπεριφορά ενός παιδιού και θέλω να φερθεί με ένα διαφορετικό τρόπο, ο μόνος τρόπος είναι να αλλάξω την αξία πίσω από τη συμπεριφορά. Και όχι να το τιμωρήσω, γιατί αυτό δεν έχει κανένα αποτέλεσμα. Όταν έχουμε πάρα πολλές επιθετικές συμπεριφορές, σημαίνει ότι η σχέση, μάλλον να το πω αλλιώς, η σχέση του εκπαιδευτικού αφορά όλη την τάξη, το σύνολο των παιδιών. Όλο το θέμα είναι θέμα σχέσης εκπαιδευτικού με ομάδα τάξης. Αν ένας εκπαιδευτικός είναι ευτυχισμένος μέσα στην τάξη, τότε είναι ευτυχισμένα και τα παιδιά. Και δεν έχουμε επιθετικές συμπεριφορές, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Όταν ο δάσκαλος έχει πολύ καλή σχέση με τα παιδιά, τουλάχιστον αυτές οι συμπεριφορές είναι λιγότερο έντονες. Αν τα παιδιά είναι ευτυχισμένα, λέει ο Λομπρό, αγαπάνε το δάσκαλο και όλα πάνε μια χαρά. Επίσης δεν επιβραβεύουμε το παιδί επειδή δεν έκανε λάθος, αλλά επειδή έκανε κάτι σωστό ή έμαθε από το λάθος του. Γιατί λάθος δεν κάνει αυτός που δεν ζει βεβαίως. Αναδεικνύοντας τη δική μας ταυτότητα, και ένας δάσκαλος ΕΝΤΕΗ το ξέρει αυτό καλά, αναδεικνύοντας τη δική του ταυτότητα, αναδεικνύει και την ταυτότητα του κάθε παιδιού. Ο δάσκαλος είναι διευκολυντής. Τα παιδιά είναι ισότιμα μέλη στην ομάδα.
Αλλά εδώ οφείλω να πω ότι δεν χρειάζεται, όπως λένε πολλοί, αχ, πρέπει να είμαστε και ψυχολόγοι μες στην τάξη. Δεν χρειάζεται ο δάσκαλος να είναι ψυχολόγος, ούτε ψυχίατρος. Το να γνωρίζει την πολυπλοκότητα και τη λειτουργία των ανθρώπινων σχέσεων τον διευκολύνει στη συναισθηματική κατανόηση των αναγκών των μαθητών και τον βοηθάει να αποκτήσει ψυχολογική σκέψη. Αυτό χρειαζόμαστε, που θα συντελέσει στην ομαλή ανάπτυξη της προσωπικότητας των μαθητών του. Προϋπόθεση δηλαδή αυτής της δυνατότητας είναι το να αντιλαμβάνεται τα δικά του συναισθήματα, τις δικές του ανάγκες και επιθυμίες, για να μπορέσει να καταλάβει και τους άλλους. Δεν χρειάζεται ούτε ψυχίατρος ούτε ψυχολόγος να γίνει. Και οφείλω να σας πω ότι διάβαζα πρόσφατα κάτι που είναι βέβαια αρκετά παλιό, από το 2011, ότι τα μέτρα που υιοθετήθηκαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την αναβάθμιση της ποιότητας στην εκπαίδευση λένε ότι πρέπει να αναπτυχθούν μέθοδοι που καλλιεργούν την συναίσθηση, την ενεργητική συμμετοχή και τη μάθηση μέσω εμπειρίας. Πιο συγκεκριμένα λέει η οδηγία, πρέπει να λειτουργούν οι εκπαιδευτικοί αξιοποιώντας εκπαιδευτικές τεχνικές οι οποίες αναπτύσσουν την ενεργητική συμμετοχή και τη μάθηση μέσω της πράξης. Να διευκολύνουν τα παιδιά στη μάθηση, να εμψυχώνουν την ομάδα των εκπαιδευομένων και να απαντάνε στα δικά τους ενδιαφέροντα. Οτιδήποτε κάνουν να σχετίζεται με την καθημερινότητά τους. Έτσι, Ευρωπαϊκή Οδηγία. Καθρεφτίζει, φωτογραφίζει την μέθοδο. Ποια λύση τώρα προτείνει ο Λομπρό όταν το άτομο βιώνει πόνο και δύσκολες καταστάσεις στο περιβάλλον του? Ο φίλος μας λέει να επινοήσει ακραίες λύσεις, τελικές, οι οποίες δεν θα είναι κοινότυπες, αλλά δημιουργικές, εφορικές και συναρπαστικές δραστηριότητες. Αυτό θα μπορούσε να είναι πρόταση ζωής, πρόταση παιδαγωγικής πρακτικής. Συνήθως λέει εκπαιδευτικοί, και το έλεγε συχνά, παραπονιούνται συνέχεια γιατί για όλα αυτά ο θεσμός. Ας ασχοληθούμε με τα παιδιά αντί να ασχοληθούμε με το θεσμό. Γιατί ο θεσμός είναι ίδιος για όλους, λέει, και δεν αλλάζει. Το σημαντικό είναι η σχέση μας με τα παιδιά. Και αν η σχέση αυτή είναι καλή, τεινάζουμε εμείς οι ίδιοι το θεσμό στον αέρα. Γιατί δεν λειτουργεί με εμάς ο θεσμός. Δεν μας δυσκολεύει. Συνάδει αυτό με τη σκέψη της Φωτεινής Τσαλίκογλου, που την αγαπώ πολύ, που λέει ότι η δημιουργία μας μεταμορφώνει από αντικείμενα μιας οδύνης σε υποκείμενα ικανά να χειριστούν μια οδύνη. Σημαίνει απλά ότι δεν αφήνουμε τις δυσκολίες και τον πόνο να κυριαρχήσουν στον ψυχισμό μας, αλλά τα θεωρούμε πρόκληση και έναυσμα για υπερβάσεις που θα μας εξελίξουν, που θα μας αναδείξουν σαν πρόσωπα, που θα μας παρέχουν δυνατότητες για ουσιαστικές συναντήσεις και για ουσιαστική συναισθηματική εμπλοκή με τους άλλους, καθώς και για δυνατότητες δημιουργίας και ευχαρίστησης που θα ακτινοβολούν θετικά στον ψυχισμό μας. Μια νέα θεωρία λοιπόν ανατέλει που υπόσχεται πολλά. Μια θεωρία που προτείνει μια άλλη οπτική της δομής του ανθρώπινου ψυχισμού, ένα άλλο βλέμμα στην παιδαγωγική πράξη. Θεμελιώδες καθήκον της ανθρωπότητας, σύμφωνα με τον Μισελ Λομπρό, είναι η προώθηση της βούλησής της για ανάπτυξη και ευχαρίστηση. Η ευχαρίστηση, αναφέρει, αποτελεί το ζητούμενο ως αδιαφιλονίκητος στόχος, ακόμα και όταν είναι απρόσιτη. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα, αν θέλετε να κάνουμε μια μικρή κουβέντα, δεν ξέρω αν περίπου μία ώρα μίλησα λίγο παραπάνω από όσο είχα υπολογίσει. Αν θέλετε να κάνουμε ένα διάλογο, θα ήταν νομίζω γόνιμο και δημιουργικό. Είπαμε πολλά, ίσως ήταν και αρκετά, για κάποιους που το άκουσαν πρώτη φορά, ίσως ήταν πολλά καινούρια και δεν ξέρω αν μπόρεσαν να αφομοιώσουν όλο
όλη την ποιότητα και όλο το έργο αυτού του ανθρώπου. Καλησπέρα Ρώη, Γεωργία, είμαι από Χανιά. Καλώς. Ψάχνω για χεράκινα τόση ώρα για να σηκώσω, αλλά δεν το βρήκα, συγγνώμη. Έλα, δεν σε βλέπω και εγώ δεν ξέρω που είσαι. Δεν Ένα έχω την λεπτάκι. κάμερα ανοιχτή, γι' αυτό δεν με βλέπεις. Εγώ έχω μία ερώτηση. Θα ήθελα λίγο να μας εξηγήσεις τι εννοείς με το αλλαγή αξίας πίσω από τη συμπεριφορά. Είπες ότι για να αλλάξουμε τη συμπεριφορά ενός παιδιού πρέπει να αλλάξουμε την αξία πίσω από τη συμπεριφορά. Μμμ. Θα πω κάτι, δεν σκέφτομαι τώρα ένα παράδειγμα, μπορώ να πω κάτι πολύ απλό. Όταν ένα παιδί χτυπάει ένα άλλο στο κεφάλι, επειδή του ρίξε το στυλό κάτω, έτσι, λέω ότι σημαίνει ότι το στυλό έχει μεγαλύτερη αξία από το κεφάλι του φίλου του. Αν αλλάξω αυτή την αξία, τώρα αυτό ίσως το παράδειγμα δεν είναι το καλύτερο, αλλά το λέω έτσι λίγο για να κατανοήσετε λίγο τι λέω. Ότι μαθαίνεις στο παιδί ότι ο άνθρωπος έχει περισσότερη αξία από το στυλό. Okay. Αυτό. Κάτι άλλο που να... Χαίρομαι που σ' ακούω, Γεωργιά μου. Έχω κι άλλα, πολλά άλλα, μιλήσουν και άλλοι και μετά θα ξαναπάρω το λόγο. Δεν βλέπω χεράκια ή τουλάχιστον δεν βλέπω κάτι στο chat. Δεν βλέπω ερωτήσεις. Μάλλον κουραστήκατε, σας κούρασα λίγο. Πάμε να πω και κάτι άλλο. Έλα, να πεις, Γεωργιά. Θα ζεξιοποιήσω. Θα μπορούσες να μας πεις πώς συνδέεται η ανικανότητα σχέση με την πρόκληση φόβων, δηλαδή πώς ένας άνθρωπος, ποιες διεργασίες μάλλον γίνονται έτσι ώστε όταν δεν μπορούμε να συνδεθούμε με άλλους ανθρώπους, αυτό να μας δημιουργεί φόβους στην καθημερινότητά μας. Γενικά, η δυνατότητα να σχετίζεσαι σου δημιουργεί μια ασφάλεια. Οι άνθρωποι λειτουργούμε με τους άλλους. Ο άλλος είναι ο σημαντικός άλλος για μένα και είναι καλό να υπάρχουν πολύ σημαντικοί άλλοι οι οποίοι μας καθρεφτίζουν τις δυνατότητές μας φτιάχνουν μια εικόνα για μας, μας βοηθάνε στην αυτοεκτίμησή μας βοηθάνε όταν δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα, δεν έχουμε και την αντίστοιχη αυτοεκτίμηση ή την εικόνα. Δεν έχουμε την αυτοεικόνα που θα έπρεπε να έχουμε. Γιατί δεν έχουμε δώσει ευκαιρία στο σχετίζεστε να πάρουμε. Αυτό είναι μια πρώτη σκέψη που κάνω. Από την άλλη, αυτό ήταν αποτέλεσμα, δεν το εξήγησε ο Λομπρό όταν το είχε πει, το είπε σαν αποτέλεσμα ερευνών που γίνανε την τελευταία δεκαετία. Δηλαδή βρέθηκε ότι οι άνθρωποι που έχουν πολλές ανασφάλειες, πολλές δυσκολίες, με πολλούς φόβους, φοβούνται αυτό, φοβούνται εκείνο, φοβούνται το άλλο, αυτοί οι άνθρωποι γενικά δυσκολεύονται να σχετιστούν. Δεν έχουν εικόνα για τον εαυτό τους, δηλαδή καμία εικόνα για τον εαυτό τους, μάλλον. Ναι, ναι. Και αυτό και ίσως όχι μόνο. Ίσως πρέπει αυτό να το σκεφτούμε λίγο περισσότερο. Ποια είναι τι ακριβώς... Η διεργασία, ναι, η διεργασία με προβληματίζει. Γιατί το έχω παρατηρήσει και εγώ τι συμβαίνει και στον εαυτό μου και σε άλλους ανθρώπους, αλλά τη διεργασία ψάχνω. Επίσης, μαθαίνουμε στα παιδιά την ενσυναίσθηση. Τα παιδιά έχουν ενσυναίσθηση από μόνα τους και τη χάνουν με τα τραύματα μεγαλώνοντας. Δηλαδή, ένα μικρό παιδί δεν έχει ενσυναίσθηση. Ότι τη μαθαίνουμε δείχνοντας πρώτα, βοηθώντας τα να ενδιαφερθούν για τους άλλους, μέσα από ιστορίες, στην αρχή μέσα από τα πρόσωπα του οικογενειακού μας περιβάλλοντος και σιγά σιγά μπαίνουν στη θέση του άλλου, μέσα από παιχνίδια, μέσα από πολύ μικρά. Άρα δεν είναι έμφυτη
έμφυτο το Δεν ενδιαφέρον. είναι, όχι, είναι θέμα περιβαλλοντικό. Ή επίσης μπορούν να μιμηθούν τους γονείς οι οποίοι μπαίνουν και λένε το συναίσθημά τους. Α, για κοίτα πώς να νιώθει αυτός, πώς να νιώθει εκείνος, πώς να νιώθει ο άλλος. Εγώ λυπάμαι που ή μέσα από ταινίες που βλέπουν και που μπαίνουν στη θέση οι γονείς. Δηλαδή μπορούν και μιμούνται ή αντιγράφουν κάποιες τέτοιες συμπεριφορές και βιώνουν, έχουν αυτές τις εμπειρίες των γονιών, οι οποίες μπορούν να τους δώσουν έναυσμα για να ζήσουν αντίστοιχες εμπειρίες, ενσυναίσθησης. Okay, thank you. Να είσαι καλά. Κάποιος άλλος ή κάποια άλλη μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο και να κάνει κάποιο σχόλιο ή κάποια ερώτηση. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ, Ροή, για τα τόσα έτσι ουσιαστικά που μας μετέφερες. Να είσαι καλά. Εγώ θα ήθελα έτσι πάρα πολύ να εκφράσω μία απορία και μία δυσκολία και όντας εκπαιδευτικός εδώ και 30 χρόνια στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, εκείνο που πραγματικά με προβληματίζει είναι η αυξανόμενη βία. Βία μέσα μεταξύ των παιδιών, βία μεταξύ των εκπαιδευτικών, μια βία η οποία στείνει τους εκπαιδευτικούς πραγματικά στον τοίχο. Και εκεί είναι που με δεμένα χέρια προσπαθείς να νιώσεις αυτή την ελευθερία και να κάνεις τα παιδιά πραγματικά να έρθουν σε επαφή με την πραγματική τους επιθυμία. Όταν όμως η βία γύρω μας είναι παντού, τα μικρά παιδιά βιώνουν αυτό το πράγμα σαν κανονικότητα. Έχουν συνηθίσει τη βία τόσο πολύ που αυτό είναι η κανονικότητά τους. Πώς μπορείς μέσα από την ΕΝΤΕΗ να σπάσεις αυτή την εικόνα που έχουν για τον κόσμο γύρω? Με λίγα λόγια, πώς μπορούμε μέσα από την ΕΝΤΕΗ να σπάσουμε αυτή τη βία? Εγώ θα απαντούσα εδώ μέσα από το δικό μας, τη δική μας σχέση μαζί τους. Ακόμα και αν ακούγεται πολύ μικρό μπροστά στο σύμπαν όλο, έτσι, που υπάρχει βία ή που είναι έντονη κτλ. Τελικά αυτό που είναι σημαντικό για ένα παιδί είναι αυτό που ζει στο τώρα. Αν λοιπόν αυτό που ζει στο τώρα έχει μέσα άκουσμα επιθυμίας, έχει προτάσεις, έχει σεβασμό σε αυτά τα παιδιά, έχει εμπιστοσύνη, δεν θα τους επηρεάσει το απ' έξω, αλλά το εδώ και τώρα. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Εκεί επιδρούμε στον ψυχισμό κατευθείαν. Και νομίζω ότι αυτός είναι ένας τρόπος. Ναι, γιατί και ο εκπαιδευτικός φέρνει έτσι κι αλλιώς, βιώνοντας βία ο ίδιος μέσα στην κοινωνία, σαν πολίτης θέλω να πω, φέρνει τέτοιου είδους βιώματα μέσα στην σχολική αίθουσα και μέσα στο σχολικό περιβάλλον και μέσα στη σχολική κοινότητα. Τα φέρνει και ο ίδιος. Βεβαίως. Σαν Αυτό βιώματα. έχουμε να παλέψουμε με τα δικά μας τέρατα εκεί και να μπορέσουμε να κάνουμε υπερβάσεις. Αυτό νομίζω είναι τελικά το νόημα. Το νόημα είναι να παλέψουμε με αυτά τα τέρατα μέσα από την ευχαρίστηση, μέσα από τις αληθινές επιθυμίες, μέσα από μια ζωή ευχαριστιακή, μέσα από ένα άκουσμα της δικής μας επιθυμίας και σχετίζεστε και μέσα από το σχετίζεστε με τους ανθρώπους. Ευχαριστώ. Καλά. Κάποια άλλη, κάποιος άλλος. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, 2 λεπτάκια μόνο. Να ζητήσω συγγνώμη γιατί χρησιμοποιούσα τους μαθητές και όχι τις μαθήτριες, αλλά ήταν χάρη ταχύτητας, έτσι, κάποιες φορές. Με ενοχλούσε και εμένα που δεν έλεγα τους μαθητές και τις μαθήτριες, αλλά και ήθελα να σας το πω και μου διέφυγε γι' αυτό. Παρακαλώ, ποιος ρωτάει κάτι? Δεν ήσουν political correct. Δεν ήμουν political correct. Καλησπέρα και από μένα. Αγγελική είμαι, με βλέπετε. Ευχαριστούμε πολύ. Αγγελική μου, καλησπέρα. Εγώ ήθελα να πω ότι
Συμφωνώ πάρα πολύ με όλα αυτά και τα ζω πάρα πολύ στην καθημερινότητά μου. Έχω δει δηλαδή το αποτέλεσμα αυτών των πρακτικών. Πόσο σημαντική είναι η δημιουργία σχέσης με τα παιδιά, πόσο σημαντικό είναι να βλέπουμε τη μοναδικότητά τους, ο τρόπος που τα κοιτάζουμε, πάρα πολύ σημαντικός. Έχω δει καταστάσεις έτσι να βελτιώνονται, να αλλάζουν με όλα αυτά. Στην καθημερινότητά μου, γιατί είμαι και σε ένα μεγάλο σχολείο και έχουμε προβλήματα. Είναι ένα θέμα ότι όλοι σχεδόν τη γενιάς μας προερχόμαστε από αυταρχικά περιβάλλοντα, οπότε έχουμε μια τάση να υποτιμούμε λίγο τα παιδιά και να μην δίνουμε τόσο σημασία στην άποψή τους, στο πώς αισθάνονται. Είναι μια επικρατούσα αντίληψη αυτή. Αλλά θεωρώ ότι κάποιος που εφαρμόζει αυτού του είδους τη θεωρία αυτή, τη μέθοδο, πρώτα απ' όλα προστατεύει τον εαυτό του, γιατί είμαστε, νομίζω, όλη η εκπαιδευτική κοινότητα πολύ κοντά στο κάψιμο, αν δεν έχουμε περάσει δηλαδή εκεί. Πολλοί άνθρωποι έχουν περάσει εκεί. Οπότε είναι πολύ σημαντικό ότι προστατεύουμε τον εαυτό μας μέσα από αυτό. Μετά βοηθάμε τα δυσκολεμένα παιδιά, γιατί τα παιδιά αυτά που μας δυσκολεύουν είναι αυτά και που δυσκολεύονται. Οπότε εντάξει, θα ήθελα πάρα πολύ έτσι να χειροκροτήσω και να ευχαριστήσω Μισελ, εσένα, όλους τους ανθρώπους που μας έδωσαν αυτό το δώρο. Έτσι, Το μόνο που θέλω να συμπληρώσω είναι αυτό που είπες πριν, ότι να μην βάζουμε με το θεσμό, αλλά να κοιτάξουμε πώς θα μπορέσουμε εμείς να προσφέρουμε. Και συμφωνώ εννοείται σε αυτό, αλλά θεωρώ ότι σε ένα δεύτερο χρόνο πρέπει να ασχοληθούμε με το θεσμό σαν ομάδα, δηλαδή να δράσουμε και λίγο κοινωνικά, για να αλλάξουμε λίγο και κάποια πράγματα στο θεσμό. Δηλαδή, δεν θα ήθελα να το παραγνωρίσουμε αυτό, ότι ναι μεν χρειάζεται και εμείς ως άνθρωποι, ως επαγγελματίες στη δουλειά μας, να αναμορφωνόμαστε κατά κάποιο τρόπο, γιατί και η αυτογνωσία είναι πολύ σημαντική και η αυτογνωσία δεν σταματάει ποτέ. Οπότε εμείς χρειάζεται να κάνουμε τη δική μας προσωπική εξέλιξη. Οι γενιές των παιδιών εξελίσσονται ραγδαία. Τα παιδιά δεν είναι ίδια όπως ήταν πριν 10 χρόνια ή πριν 20 χρόνια. Έχουν αλλάξει πολύ τα δεδομένα της ζωής τους. Εγώ τους έδειχνα, ας πούμε, πριν 10 χρόνια, αν τους έβαζες να δουν μια ταινία, ενθουσιάζονταν. Τώρα που έχουν όλη αυτή την αυθονία των βίντεο, δεν τα ενδιαφέρει. Τους έλεγες θα δούμε ταινία μες στην τάξη και ενθουσιάζονταν. Τώρα δεν τα ενδιαφέρει, γιατί έχουν πρόσβαση παντού. Και περισσότερο ήταν διαφορετικά τα παιδιά πριν 20 χρόνια και παλιότερα. Εγώ είμαι σχεδόν 20 χρόνια, οπότε έχω δει αυτές τις διαφορές. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή να μην εξελισσόμαστε εμείς για να μπορέσουμε να συμβαδίσουμε με τις γενιές με τις οποίες συνεργαζόμαστε. Αλλά πέρα από αυτό, θεωρώ πολύ σημαντικό και το κοινωνικό κομμάτι, πώς δηλαδή εμείς πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε και τη σχέση μας με το θεσμό και να απαιτήσουμε καλύτερα πράγματα. Είναι σημαντική δηλαδή και η κοινωνική συμμετοχή, όχι μόνο ο καθένας από εμάς κάνει μέσα στο σχολείο. Αυτό έτσι ήθελα να πω. Και βέβαια, κανείς δεν την παραβλέπει. Και ξέρω ότι και ο Μισελ ήταν πολύ μέσα σε αυτό. Ναι, γι' αυτό έτσι ήθελα να το τονίσω. Ναι, ακριβώς. Αλλά έλεγε ότι όταν υπάρχει κάτι έντονο στην τάξη, έχω να το λύσω. Σαν τη φωτιά. Όταν πιάνει φωτιά, παίρνω τον πυροσβεστήρα, δεν περιμένω να δω, να πάρω τα τηλέφωνα, να δω πρώτα. Κάνω ό,τι μπορώ και μετά μπαίνω στο άλλο κομμάτι. Δηλαδή, εκεί πρωτογενώς δουλεύω τη σχέση και στη συνέχεια φυσικά φροντίζω παράλληλα και το κοινωνικό κομμάτι και το πολιτικό κομμάτι. Είναι πολύ σημαντική η σχέση. Δηλαδή, εγώ πραγματικά έχω δει πάρα πολλά προβλήματα να λύνονται μέσα από τη σχέση ή να δημιουργούνται. Ακριβώς. Ναι, σίγουρα. Αυτό απλά ήθελα να το βάλω και αυτό το κομματάκι για να το έχουμε στο μυαλό μας. Ευχαριστώ. Νομίζω, Κώστα, ήθελες κάτι να πεις. Πρέπει να ανοίξεις το μικρόφωνο πρώτα. Ακούγομαι τώρα. Ναι, Κώστα μου. Λέγομαι Κώστας, είμαι συνάδελφος της ομιλήτριας, η οποία θα θέλω να πω ότι ενθουσιάστηκα όσο σπάνια μου συμβαίνει αυτό.
να ακούω έναν Κώστας ο ομιλητή. Μπακυρτζής, ο αγαπημένος μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κώστα μου. Ενθουσιάστηκα πρώτον για το Είναι πρώτα απ' όλα, ομότιμος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο όχι Θεσσαλονίκης. ομότιμος, αναπληρωτής. Θα ήθελα πρώτον να ενθουσιάστηκα για τον τρόπο με τον οποίο μίλησες, Ρόι, και που ήταν η παρουσία σου τόσο ζωντανή, τόσο αυθόρμητη, και συγχρόνως όλο αυτό βασίζονταν σε μια βαθύτατη, και νομίζω φάνηκε σε όλους μας, μια βαθύτατη γνώση της ΕΝΔΕΗ, της θεωρίας της ΕΝΔΕΗ, και το συνέδεσες με την παιδαγωγική πράξη. Αυτό δεν είναι μόνο σπάνιο, είναι και μια ικανότητα που λίγοι την έχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κώστα μου. Εσύ την Και έχεις ειδικά αυτή την από σένα με ικανότητα. συγκινεί πάρα πολύ. Έχεις Ευχαριστώ. αυτή την ικανότητα και σήμερα μας συγκίνησες τόσο πολύ, ώστε νομίζω, εγώ προσωπικά να μην μιλήσω για άλλους, έμαθα πολλά πράγματα, όχι μόνο για την εκπαίδευση και τη διαπαιδαγώγηση των ανθρώπων, αλλά και για τη θεωρία της ΕΝΔΕΗ από σένα. Και αυτό πραγματικά με ενθουσίασε τόσο πολύ και Αυτό με συγκινεί πολύ. ελπίζω ότι ήταν πάρα πολύ σημαντική για όλους που μας παρακολούθησαν, αλλά και για την Ελλάδα και διεθνώς επίσης, για τη σημασία της εκπαίδευσης και της παιδείας και της παιδαγωγικής διάστασης, η οποία είναι καθοριστική στη θεωρία της ΕΝΔΕΗ. Και νομίζω ότι την ομιλία σου σήμερα προήγαγε όσο δεν παίρνει αυτή τη διάσταση. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με συγκινείς πάρα πολύ. Και ειδικά όταν το λες εσύ, ας πούμε, που εσύ θεωρείσαι σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή αν είχα μια απορία θα ρώταγα εσένα, σε ένα αντίστοιχο, οπότε εκεί... Σε ευχαριστώ πολύ. Κάποια άλλη, κάποιος άλλος? Αθηνά. Αθηνά, Το μικρόφωνο σου, Αθηνά μου, δεν ακούγεσαι. Άνοιξα. Ρο. Ρόι. Καλή Ρόι. Ρόι, καταρχήν σε άκουσα να λες ότι πήρες χρόνο, ότι μας κούρασες. Καμία σχέση. Εγώ ξεκίνησα να το παρακολουθώντας κουρασμένη από την τελευταία μου συνεδρία και ρούφηξα τα πάντα. Ήταν όλα υπέροχα. Θέλω να πω ότι με βοήθησες πάρα πολύ και όχι μόνο εμένα, αλλά και τους ανθρώπους που θα με ακούσουν πολύ σύντομα, καθώς είμαι συστημική θεραπεύτρια και σύμβουλος ψυχικής υγείας και τελευταία έχω εκδώσει ένα βιβλίο. Snowy, ένα διαφορετικό κουνελάκι, και είναι σύμφωνο με το θέμα που μιλήσαμε σήμερα. Μιλάει για το bullying και φωτογραφίζει τις συμπεριφορές που χρειάζεται να έχουν οι γονείς και φωτογραφίζει το κομμάτι των παιδιών που γίνονται θύματα bullying, αλλά και των παιδιών που ασκούν bullying. Έχω προτάσεις από σχολεία και νηπιαγωγείο να μιλήσω για αυτό το θέμα και πήρα πάρα πολύ χρήσιμο υλικό. Οπότε αυτή τη στιγμή το κοινό σου είναι πολύ μεγαλύτερο από όσο φαντάζεσαι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ναι, Κώστα μου. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι, γιατί είχα ένα τεχνικό πρόβλημα και δεν άκουσα την Ιωάννα την Κιουλέη, η οποία σε παρουσίασε. Να τονίσω το ότι να πω ότι αν από κάποια μεριά ήταν, που πιθανώς σε ακούει, δεν ξέρω, ο δάσκαλός σου θα ήταν απόψε ιδιαίτερα χαρούμενος και ικανοποιημένος, ξέροντας ότι μια αρχικά μαθήτριά του και συνέχεια για πολλά χρόνια στενή συνεργάτηδά του μπορεί και παρουσιάζει με τέτοια πληρότητα και συνεχίζει και τη θεωρία του και την πρακτική του. Αυτό θα ήθελα να το τονίσω. Είναι μια παλιά στενή συνεργάτηδα του Μισελ Λομπρό από κοντά και στην Ελλάδα και στη Γαλλία, και πραγματικά νομίζω ότι τιμάς και το πρόσωπό του και
τη θεωρία του και την πρακτική του και τη συνεχίζει. Και σήμερα Ευχαριστώ από πάρα ό,τι πολύ, Κώστα. βρω είναι ιδιαίτερα χαρούμενος και ευχαριστημένος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μας λείπει ο Λομπρό, μας λείπει πολύ ο Μισελ. Πραγματικά. Ρο, ήθελα να σε ρωτήσω με εκείνη την περιβόητη και ένα πρόγραμμα μεταρρύθμισης που δουλεύατε κάποιοι εκπαιδευτικοί, το θυμάσαι, Όχι μεταρρύθμισης, υπάρχει ακόμα. και έχει εφαρμοστεί, έχει μπει, έχει γίνει αποδεκτό, πού βρίσκεται? Θα ξεκινήσει τώρα, αυτή την επόμενη εβδομάδα, στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, με εκπαιδευτικούς. Είναι μια εξειδίκευση στην NDE των εκπαιδευτικών και αφορά τη διαχείριση των κρίσεων. Και από φέτος μπήκε στο Πανεπιστήμιο Ηρακλείου, αυτό σας το λέω πρώτη φορά γιατί δεν έχουμε βρεθεί, στο Πανεπιστήμιο Ηρακλείου η εκπαίδευση των μελών ΔΕΠ πάνω στην NDE και των φοιτητών, αλλά κυρίως των μελών ΔΕΠ. Ζωντανά, από κοντά. Κατεβαίνω δηλαδή. Και είναι πάρα πολύ συγκινητικό και ο τρόπος που ανταποκρίνονται σε αυτή την εκπαίδευση είναι εξαιρετικός. Δηλαδή, πολύ συγκινητικός. Πραγματικά. Και εγώ αποφάσισα να το κάνω NDA κανονικά. Αυτό γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Εκπαιδεύονται όλα τα μέλη ΔΕΠ πλέον στην πανεπιστημιακή παιδαγωγική. Και επειδή μου πρότειναν να πάω στην Κρήτη, πήγα εκεί και έβαλα την NDA στο πανεπιστήμιο. Στο επίπεδο των καθηγητών. Και είναι πολύ ευχαριστημένοι, είναι πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ. Κάποια άλλη, κάποιος άλλος? Ναι. Αν δεν υπάρχει κάποιος άλλος, κάποια άλλη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, Ρώη. Το κύκλωσε στο θέμα της παιδαγωγικής και της NDE, νομίζω, από πολλές μεριές. Και θεωρητικά και με την εφαρμογή και στο σχολείο τι γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ ευχαριστώ. Και εγώ το χάρηκα πολύ. Είχα λίγο αγωνία γιατί δεν είχα ετοιμαστεί έτσι πάρα πολύ, αλλά τελικά μου βγήκε και αυθόρμητα περισσότερο από όσο περίμενα. Οπότε... Και έτσι σε νιώθω και χαρούμενη και ανακουφισμένη, έτσι που όντως πήγαν όλα πολύ όμορφα, νομίζω. Μια χαρά. Είμαι ευχαριστημένη αρκετά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε καλά, Βίκη μου. Μπράβο, Ρώη. Ευχαριστούμε. Γεια σου, τι κάνεις? Ευχαριστούμε πολύ, καλή Ρώη. Να σε καλά, να σε καλά. Και άλλος κόσμος ευχαριστεί και χαιρετάει. Γνώριμα πρόσωπα. Γνώριμα πρόσωπα και αγαπημένα. Ωραία, να έχετε λοιπόν ένα υπέροχο βράδυ. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και νομίζω ότι οι εκπαιδευτικοί δουλεύουμε πολύ και έχουμε και αγάπη και πάθος για αυτό που κάνουμε. Οι περισσότεροι τουλάχιστον. Και αυτό δεν φαίνεται, δεν ακούγεται πολύ, αλλά υπάρχει. Και εγώ το έχω δει και σαν σχολική σύμβουλο στο παρελθόν. Δηλαδή αυτοί που δεν δουλεύουν ή που δυσκολεύουν έτσι λίγο είναι λίγοι. Οι εκπαιδευτικοί πραγματικά δουλεύουν και έχουν πολύ φιλότιμο και μεράκι και νομίζω ότι θα βρεθεί ο δρόμος, θα βρεθεί ο σωστός δρόμος και νομίζω ότι ο δρόμος είναι προς τα εκεί, προς την NDE. Αυτό.
Να είσαστε καλά, να έχετε ένα υπέροχο βράδυ και καλή ξεκούραση. Και ένα τελευταίο, να προσθέσω κάτι πρακτικό, ότι αν θέλετε να ανατρέξετε σε αυτή την ομιλία ή να την διαμοιράσετε σε συναδέλφους, σε κάποιον που θεωρείτε ότι μπορεί να ήθελε να την ακούσει, αν πάτε στη σελίδα του Πανελλήνιου Συλλόγου της ΕΝΔΕΗ στο Facebook, θα τη βρείτε, γιατί υπάρχει εκεί σαν live μετάδοση. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε για όλα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Και το σύλλογο που το οργάνωσε όλο αυτό. Να είστε καλά.